θέλω να ευχαριστήσω ένα προς ένα όλα τα παιδιά της ομάδας που εργαστήκαν τους τελευταίους 2 με 3 μήνες ασταμάτητα μέρα βράδυ για να μπορέσουμε να το εγκαινιάσουμε σήμερα. Το Odysseia είναι μια αστική μικροσκοπική εταιρεία που ιδρύθηκε το 2016. Στόχος της είναι η ένταξη ευπαθών νέων στην αγορά εργασίας, επενδύοντας στην επαγγελματική κατάρτιση και σε υπηρεσίες απασχολησιμότητας και βοηθώντας ένα μεγάλο δίκτυο εταιριών ώστε να γεφυρωθούν με την αγορά και να πατήσουν στα πόδια τους. Εκ μέρους όλων των μελών του Διοικητικού Συμβουλίου, των ανθρώπων που δουλεύουν σε αυτόν τον οργανισμό, των φίλων, των υποστηρικτών, των δωρητών, ένα πολύ μεγάλο μπράβο. Είμαστε πάρα πολύ περήφανοι. Εύχομαι καλή αρχή και εύχομαι, παρόλο που λέγει στο Odysseia, αυτή να μην λυθάει και να φάτε και σε άλλα μέρη και να συνεχίσετε τα τσίνη σας. Παρακολούθησα τα σεμινάρια του Golfo Cuisinas. Η Odysseia με βοήθησε να φτιάξω το βιογραφικό μου. Θέλω να πω ότι η Odysseia εδώ και είναι μια ευκαιρία να το εκμεταλλευτείτε. Ως Θεσσαλονικής θα κάνουμε ό,τι περνάει από το χέρι μας να μπει κόσμος εδώ μέσα, και νομίζω ότι δεν έχετε ανάγκη, το μήνυμα μιλάει από μόνο του, αλλά θα είμαστε δίπλα σας και θα στηρίξουμε κάθε δράση και κάθε πρωτοβουλία. Το πιο σημαντικό πράγμα είναι το σημείο στο οποίο έρχονται οι άνθρωποι σε επαφή, γιατί όλα αυτά γίνονται για τους ανθρώπους. Η αρρωγή, η στήριξη, η συμβουλευτική σε νέους που θέλουν να βρουν τον δρόμο τους στον κόσμο της εργασίας είναι μία από τις πιο σημαντικές κοινωνικές προσφορές. Ουσιαστικά ένα λειτουργήμα. Στα χέρια σας έχετε ένα λειτουργήμα.